Και μετά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, με το θέμα με το οποίο ασχοληθήκαμε πριν από ελάχιστα λεπτά, για το θέμα δηλαδή του μπλόκου των αγροτών στο τελωνείο των Ευζώνων και τα όσα μας μετέφερε για τις εξελίξεις αυτής της στιγμής ο κύριος Γεωργίτσαρος, ο εκπρόσωπος του μπλόκου των αγροτών στο τελωνείο των Ευζώνων, επαναλαμβάνω. Πήραμε και μια είδηση όπου αυτή τη στιγμή προς το τελωνείο των Ευζώνων κατευθύνονται εργαζόμενοι από το Regency Casino Θεσσαλονίκη, οι οποίοι με τη σειρά τους εκφράζουν τα δικά τους αιτήματα σχετικώς με τη λειτουργία των καζίνο στην γείτονα, στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας και συγκεκριμένα στην περιοχή της Γέβγελη, όπου το συνάλλαγμα εκραίει με μεγάλους ρυθμούς και σε μεγάλες ποσότητες. Το θέμα βεβαίως το οποίο απασχολεί αυτήν την ώρα τους εργαζομένους στο καζίνο του Regency, του ελληνικού καζίνο τονίζω, με Έλληνες εργαζομένους τονίζω, έχει να κάνει με τον αθέμητο ανταγωνισμό τον οποίο υπάρχει στην γείτονα. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα το σχολιάσουμε για μια άλλη φορά, τα έχουμε πει κατά καιρούς, και επιμέρους στα αιτήματα των εργαζομένων θα δούμε και κάποια θέματα τα οποία, επαναλαμβάνω, τα έχουμε πει πολλάκις και νομίζω ότι είναι και πάλι στην επικαιρότητα. Γι' αυτό θα δούμε πρώτα το δελτίο τύπου που εξέδωσαν οι εργαζόμενοι του Regency Casino, που επαναλαμβάνω περίπου στις 12 με 12 και κάτι θα βρίσκονται στο χώρο του τελωνείου των Ευζώνων για να διαμαρτυρηθούν και να συμπαρασταθούν βεβαίως και στο αγώνα των αγροτών. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γράφουν οι εργαζόμενοι στο δελτίο τύπου. Θα σας δώσουμε αυτούσια και επιμέρους θα σχολιάζω κάποια από τα αιτήματα αυτά, αιτήματα που επαναλαμβάνω αγγίζουν ιδιαίτερα την περιοχή αλλά και την οικονομική κατάσταση της χώρας. Γράφουν λοιπόν οι εργαζόμενοι. Τα τελευταία χρόνια παρατηρούμε ότι τα γειτονικά καζίνο των συνόρων, Σκόπια, Βουλγαρία, αυξάνουν όλο ένα και περισσότερο το μερίδιο αγοράς. Στη Βόρεια Ελλάδα είναι σε θέση να ανταγωνίζονται ασύμμετρα το καζίνο Θεσσαλονίκης, αφού πρώτον έχουν πολύ μικρή έως ασήμαντη φορολογία, ενώ εμείς, εννοώντας το καζίνο στη Θεσσαλονίκη, το Regency Casino, μεταξύ άλλων φόρων πληρώνουμε φόρο 34% επί των ακαθαρίστων εσόδων. Δεύτερον, έχουν θεσμοθετημένο εισιτήριο εισόδου, σε εμάς είναι 6 ευρώ. Το κόστος εργασίας τους μισθοδοσία είναι σχεδόν 1/10 του αντίστοιχου δικού μας κόστους, 150 ευρώ δηλαδή έναντι 1.500. Τέταρτον, έχουν πρόσβαση σε πολύ χαμηλές τιμές και υπηρεσίες και προϊόντα. Η κυβέρνηση επιταχύνει το κλείσιμο της επιχείρησής μας και την απώλεια των θέσεων εργασίας μας, αφού πρώτον, αύξησε τη φορολογία κατά 2% στο τζίρο από 32% σε 34%. Δεύτερον, δεν επεμβαίνει στην ασυδοσία της επικοινωνίας και διαφήμισης των συνοριακών καζίνων στα ραδιόφωνα, εφημερίδες, ταξί και διάφορα έντυπα της Βορείου Ελλάδος, ενώ βάζει περιοριστικούς όρους ή απαγορεύει δικές μας διαφημιστικές ενέργειες. Τρίτον, επιτρέπει την άνευ στοιχειώδους ελέγχου την καθημερινή διέλευση των συνόρων, διευκολύνοντας ουσιαστικά την πρόσβαση στα καζίνο των γειτονικών χωρών, επιτρέποντας έτσι τον αθέμητο και άνισο ανταγωνισμό τους. Χρηματικές ροές κεφαλαίων διέρχονται καθημερινά τα σύνορα, ζημιώνοντας την ελληνική οικονομία. Ένα θέμα που την περιοχή εδώ την αγγίζει ιδιαίτερα αιμορρογώντας. Πάμε στις προτάσεις τις οποίες καταγράφουν στο δελτίο τύπου οι εργαζόμενοι. Πάντα επαναλαμβάνω του Regency Casino Θεσσαλονίκης. Πρώτον, άμεση έναρξη καθημερινών εντατικών ελέγχων στα σύνορα από τις αστυνομικές και τελωνειακές αρχές των εισερχομένων και εξερχομένων από και προς τις γειτονικές χώρες. Δεύτερον, καθημερινός έλεγχος της τροχέας. Τρίτον, άμεση δημιουργία διοδίων. Η καταβολή τέλους διοδίων θα αντισταθμίσει κατά κάποιο τρόπο τον ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της έλλειψης εισιτηρίου εισόδου, ενώ θα αυξήσει παράλληλα τα έσοδα του δημοσίου. Τέταρτον, άμεση απαγόρευση των αθέμητων και παράνομων διαφημίσεων από τα γειτονικά καζίνο και επιβολή αυστηρών προστίμων σε όλα τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης που δεν θα συμμορφωθούν με την ισχύουσα νομοθεσία. Και καταλήγουν οι εργαζόμενοι. Εμείς οι εργαζόμενοι του Regency Casino Θεσσαλονίκης απαιτούμε να προβείτε άμεσα στις απαραίτητες ενέργειες ώστε να αποφευχθεί η σίγουρη κατάρρευση της επιχείρησής μας και η συνακόλουθη απώλεια των θέσεων εργασίας μας, οδηγώντας μας αναπόφευκτα στην ανεργία. Διαμαρτυρόμαστε και εκφράζουμε την αγανάκτησή μας από την εγκληματική απραξία της κυβέρνησης, η οποία παθητικά
παρακολουθεί τις μαζικές επισκέψεις των κατοίκων της Βορείου Ελλάδος προς τα καζίνο των συνόρων. Οι εργαζόμενοι στο καζίνο Θεσσαλονίκης, η τυπική υπογραφή. Η ουσία είναι η εξής. Ότι μία ακόμη ελληνική επιχείρηση, το Regency Καζίνο Θεσσαλονίκης, σύμφωνα με τόσα γράφουν οι εργαζόμενοι σε αυτό, κινδυνεύει και αυτό να κλείσει. Εάν εξακολουθήσει αυτή η αιμορραγία, με την απερισκεψία των Ελλήνων να οδεύουν προς τα καζίνο της γείτονας. Που αυτό σημαίνει κάτι. Σημαίνει το εξής. Πρώτον, η απώλεια εξαγωγής και η εξαγωγή συναλλάγματος για τη χώρα. Δεύτερον, η ενίσχυση εργαζομένων σε μια χώρα εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκτός Σέγγεν, και τα λέω αυτό διότι θα έρθουμε σε λίγο για τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να μπαινοβγαίνει οποιοσδήποτε στην χώρα των Σκοπίων. Οι Έλληνες λοιπόν είναι αυτοί οι οποίοι δίνουν τροφή και θέσεις εργασίας στους κατοίκους και στους νέους κατά κύριο λόγο της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας Μακεδονίας, με τα 3 καζίνο τα οποία υπάρχουν στην περιοχή και ένα 4ο από την πλευρά της Δοϊράνης. Βεβαίως και το αντίστοιχο καζίνο στα σύνορα ιδιαίτερα της Βουλγαρίας. Παράλληλα με τους εργαζομένους βεβαίως, τρέφονται από τα χρήματα των Ελλήνων δορυφορικές εταιρείες, οι οποίες τροφοδοτούν με τα διάφορα προϊόντα υποδιέστερης σαφέστατα ποιότητος από τα ελληνικά προϊόντα, τα οποία διαθέτει προς τους επισκέπτες του το Regency Casino. Δεν μπορεί να γίνει σύγκριση ούτε του προσωπικού, ούτε των προϊόντων, ούτε της παροχής υπηρεσίας, ούτε επαναλαμβάνω των προϊόντων που προσφέρονται σε όσους θέλουν να απολαύσουν την κουζίνα, τους καφέδες, τα ποτά. Σχέση Regency με τα καζίνο, επαναλαμβάνω, της γείτονας. Πρώτον, δεν απευθύνονται σε Έλληνες. Οι εργαζόμενοι στο Regency Καζίνο Θεσσαλονίκης έχουν σαφέστατα υπεροχή και στον τρόπο με τον οποίο φιλοξενούν τον κόσμο, με τον τρόπο τον οποίο φέρονται, με την παροχή υπηρεσιών, με την φροντίδα και βεβαίως με την παροχή των προϊόντων τα οποία σερβίρουν. Μια άλλη παράμετρος είναι αυτό που λέμε. Ό,τι χρήμα φεύγει έξω δεν επανέρχεται στη χώρα ή επανέρχεται πάρα πολύ δύσκολα. Τροφοδοτούμε λοιπόν την οικονομία μιας χώρας η οποία δεν έχει καλύτερες σχέσεις με τη χώρα μας. Για να μην μπούμε στο πολιτικό σημείο και στο ιστορικό κομμάτι. Η φορολογία της γείτονος με ένα περίπου 10% καλύπτει τα πάντα. Ενώ στη χώρα μας και συγκεκριμένα στο καζίνο το Regency της Θεσσαλονίκης, σας είπαμε προηγουμένως ότι ο φόρος και μόνον ο φόρος επί των ακαθαρίστων εσόδων είναι 34% στα ακαθάριστα έσοδα, παρακαλώ. Και αυτά είναι θεσμοθετημένα από το κράτος, έτσι. Δεν είναι θέμα επιχείρησης. Στις προτάσεις λοιπόν των εργαζομένων είναι κάποια σημεία τα οποία τα έχουμε τονίσει επανειλημμένως, διότι αγγίζουν και την οικονομία της περιοχής, η οποία κυριολεκτικά αιμορραγεί. Είναι γνωστές οι παρεμβάσεις που έκανε και η Δημοτική Αρχή και οι εμπορικοί σύλλογοι και το επιμελητήριο και διάφοροι φορείς του νομού Κιλκής, παράλληλα βεβαίως και περιφερειακών νομών όπως νομός Σερών, νομός Πέλλας, νομός Συμμαθίας, όπου και από εκεί υπάρχει μεγάλη εισρωή Ελλήνων στα καζίνο της Γεύγελη. Ένα από τα θέματα είναι αυτό το οποίο προτείνουν και έχουν απόλυτο δίκιο, είναι η άμεση έναρξη καθημερινών εντατικών ελέγχων στα σύνορα από τις αστυνομικές και τελωνειακές αρχές των εισερχομένων και εξερχομένων από και προς τις γειτονικές χώρες. Οι τελωνειακοί προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους. Όμως, ιδιαίτερα σε περιόδους αιχμής, δεν επαρκεί το προσωπικό. Είναι λίγοι. Γίνονται κάποιοι έλεγχοι. Πλην όμως, ενδεχομένως, δεν είναι αυτοί που θα έπρεπε να ήταν εξαιτίας της πολύ μεγάλης προσέλευσης Ελλήνων πέραν των καζίνο και στην υπόλοιπη αγορά για υπηρεσίες και προϊόντα
ιδιαίτερα από την περιοχή της Γέβγελη. Κατά συνέπεια, το κράτος θα πρέπει να φροντίσει, ιδιαίτερα σε περίοδους αιχμής, την ενίσχυση με τελωνιακούς αλλά και αστυνομικούς στον χώρο του τελωνίου των Ευζώνων. Μια άλλη πρόταση είναι ο καθημερινός έλεγχος της τροχέας. Εδώ υπάρχει ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Είναι το θέμα της κίνησης των οχημάτων επί της ΠΑΘΕ, τα οποία πάνε προς το τελωνείο των Ευζώνων για να περάσουν στο αντίστοιχο τελωνείο των Σκοπίων, για να μεταβούν φυσικά καζίνο κατά κύριο λόγο και στις υπόλοιπες αγορές. Τι συμβαίνει? Εάν κάποιος πάει στο χώρο του τελωνίου, θα δει πάρα πολλά αυτοκίνητα τα οποία είναι αφημένα από την ελληνική πλευρά ή και πολλά τα οποία είναι ενδιάμεσα της νεκρής ζώνης μεταξύ των δύο τελωνίων της Γέβγελη και της Ελλάδος. Η μεγάλη πλειονότητα των αυτοκινήτων αυτών είναι ανασφάλιστα. Γιατί? Διότι αν ήταν ασφαλισμένα θα είχαν την περιβόητη πράσινη κάρτα με την οποία περνάς στην χώρα της ΦΥΡΟΜ, δεν ζητάτε η πράσινη κάρτα και δεν χρειάζεται στην Ελλάδα, αλλά χρειάζεται στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας για να δηλώσει ότι το αυτοκίνητο σου είναι ασφαλισμένο. Επειδή λοιπόν δεν είναι ασφαλισμένα, δεν έχουν πράσινη κάρτα. Διότι η πράσινη κάρτα δεν κοστίζει τίποτα. Εάν το αυτοκίνητο είναι ασφαλισμένο σε οποιαδήποτε ασφαλιστική εταιρεία στην Ελλάδα, η εταιρεία σου εκδίδει και την πράσινη κάρτα να τη ζητήσεις αχρεωστήτως. Είναι δωρεάν. Επειδή λοιπόν πολλά από τα αυτοκίνητα αυτά είναι ανασφάλιστα, δεν μπορούν να εκδώσουν πράσινη κάρτα, κατά συνέπεια δεν μπορούν να μπουν στην πόλη, στην χώρα της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας Μακεδονίας. Τα αφήνουν από την αλληλική πλευρά ή ενδιάμεσα στην νεκρή ζώνη και πάνε με τα γνωστά αυτοκίνητα, πουλμανάκια αυτά, τα μπους των καζίνο της Γέβγελη. Κατά συνέπεια, ένας έλεγχος τροχέας θα συνέτιζε πολλούς ή θα απέτρεπε πολλούς να περάσουν προς το καζίνο. Άμεση δημιουργία διοδίων. Εδώ είναι ένα θέμα το οποίο τρέχει και το οποίο δεν λέει να εφαρμοστεί εδώ και αρκετά χρόνια, τα έχουμε πει επανειλημμένως, όπου η καταβολή τέλους διοδίων θα αντισταθμίσει κατά κάποιο τρόπο τον ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της έλλειψης εισιτηρίου εισόδου, ενώ θα αυξήσει παράλληλα τα έσοδα του δημοσίου. Εδώ θα προσθέσω εγώ και το θέμα της εισόδου στη χώρα, όχι με τον τρόπο τον οποίο είναι σήμερα, το οποίο δεν ξέρω ποια νομοθεσία είναι αυτή η οποία ισχύει για να περάσει κάποιος στη χώρα της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας με ταυτότητα. Είναι χώρα εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, χώρα εκτός Σέγγεν, κατά συνέπεια απαραίτητη θεωρείται, βάσει της ισχύουσας ευρωπαϊκής και ελληνικής νομοθεσίας, η χρήση διαβατηρίου. Εδώ όμως με την ταυτότητά σου μπαίνεις και βγαίνεις στο Γέβγελη. Αυτό γιατί γίνεται? Για τη λειτουργία του καζίνο. Είναι, λέει, μια διμερή συμφωνία, ακούστηκαν πολλά, η οποία έγινε πριν από αρκετά χρόνια, επί υπουργείας της κυρίας Δώρας Μπακογιάννη. Την περίοδο εκείνη θεσμοθετήθηκε η είσοδος στην ΦΥΡΟΜ με ταυτότητα, ενώ εάν ίσχυε η ευρωπαϊκή και η ελληνική νομοθεσία, δεν ξέρω τι διμερείς ιδιαίτερες σχέσεις υπάρχουν, εάν ίσχυε το διαβατήριο, είναι κάτι παραπάνω από βέβαιο, εξακριβωμένο και διαπιστωμένο, ότι θα κοβόταν η έξοδος στο 1/3 από την ισχύουσα σήμερα είσοδο και έξοδο στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, διότι το διαβατήριο σημαίνει και άλλον έλεγχο. Και όποιος θέλει να μαθαίνει και γνωρίζει κάποια πράγματα θα καταλάβαινε τι εννοώ. Δεν είναι της ώρας. Τα έχουμε πει, επαναλαμβάνω, εξάλλου και αρκετές άλλες φορές εκτός από την σημερινή μας εκπομπή. Έρχομαι λοιπόν στο θέμα των διοδίων. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη χώρα όπου μπαίνεις, κάνεις κάποιες εκατοντάδες χιλιόμετρα χωρίς διόδια. Δηλαδή, για να καταλάβει κανείς, έρχονται το καλοκαίρι οι τουρίστες και μπαίνουν στη χώρα, πάνε Θεσσαλονίκη, αλωνίζουν τη Χαλκιδική όλοι, που είναι το κύριο θέρετρο, αλλά και σε χειμερινούς μήνες για αγορές κλπ. Χωρίς να πληρώνουν ούτε €1 για τη χρήση των οδών. Ξέρετε καμιά άλλη χώρα που μπαίνεις μέσα και δεν πληρώνεις δραχμή στην Ευρώπη? Είναι αδύνατον. Μπαίνεις και αρχίζει γράφει το κοντέρ. Όταν βγαίνεις πληρώνεις. Σε άλλες χώρες πληρώνεις προκαταβολικά. Πήγαινα στη Βουλγαρία, μόλις μπεις στα σύνορά τους, απευθείας πληρωμή. Το θέμα είναι
για την δημιουργία διοδίων έχει συζητηθεί και πριν 3, 4 και 5 χρόνια η δημιουργία σημείου διοδίων. Υπήρχαν δύο διαφορετικές απόψεις στο σημείο που θα στηνόταν. Εάν δηλαδή θα γινόταν στο σημερινό σημείο που είναι κάποια κτίρια είχαν γίνει στη δεκαετία του 70 όταν έγινε η ΠΑΘΕ, ή αν θα γίνει δηλαδή από την γέφυρα, την νέα γέφυρα της ΠΑΘΕ προς την Ιδωμένη, επί του Αξιού, αν θα γίνει δηλαδή προς την περιοχή του Τελωνίου ή προς την ενδοχώρα. Η πρόταση δική μας, την οποία έχουμε συζητήσει και με πολλούς βουλευτές του νομού αλλά και υπουργούς που βρεθήκαν στην περιοχή για το συγκεκριμένο θέμα, η πρόταση δική μας ήταν να γίνει προς την περιοχή του Τελωνίου, από την γέφυρα και πάνω δηλαδή, για να μην αποτελεί ανασταλτικό παράγοντα, τομέα για τη λειτουργία των δημοτών μέσα στο Δήμο. Δηλαδή η περιοχή της Ιδωμένης και τα υπόλοιπα χωριά, Φανός, Πλαγιά, Χαμηλό, Δογάνη, να μην είναι υποχρεωμένοι να έρθουν στην έδρα του Δήμου πληρώνοντας διόδια εντός του Δήμου, αλλά αν ήταν από την πάνω πλευρά της γέφυρας, οι κάτοικοι, οι δημότες του Δήμου θα κινόταν ανενόχλητοι, ενώ οι καθημερινώς εργαζόμενοι, αστυνομικοί, τελωνιακοί, οι εργαζόμενοι στα duty free, στα διάφορα ανταλλακτήρια και στις εκτελονιστικές εταιρείες, με ειδική κάρτα θα μπορούσαν να περάσουν οι άνθρωποι για να είναι στη δουλειά τους. Διότι ένα έσοδο που έχουν τις τάξεις του 20, 30, 35 ευρώ την ημέρα, αν πληρώναν και διόδια, θα ήταν τραγικό. Συμφωνήσαν οι πάντες. Το θέμα είναι όμως, δεν ξέρω ακόμη γιατί δεν έχει γίνει. Περιμένουμε. Και βεβαίως όλα αυτά συνθέτουν μια εικόνα την οποία καθημερινώς, σαν κάτοικοι εδώ της περιοχής, την αντιμετωπίζουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι αν κάποια από αυτά ή και όλα τα μέτρα σε προτάσεις που παραθέτουν οι εργαζόμενοι στο Regency Casino εφαρμοζόταν, τότε τα πράγματα θα είχαν και μια διαφορετική εικόνα τόσο για την οικονομία της χώρας όσο και για την οικονομία του τόπου. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν σήμερα οι εργαζόμενοι στο Regency Casino σε λίγη ώρα θα είναι στο τελωνείο των Ευζώνων για να διαδηλώσουν. Εμείς θα παρακολουθήσουμε την εκδήλωση αυτή συμπαραστεκόμενοι με τους αγρότες στον χώρο εκεί και εδώ είμαστε να τα πούμε και στην αυριανή εκπομπή. Βεβαίως είναι δεδομένο ότι άλλη μια κατηγορία, άλλη μια ομάδα εργαζομένων έχουν τα χίλια δίκαια με τον αθέμητο ανταγωνισμό, τον οποίο όλοι τον συζητάνε και όλοι τον κουβεντιάζουν. Πάμε τα χρήματά μας έξω, αλλά και τι να κάνουμε. Υπάρχουν πολλές άλλες λύσεις. Ποιοι? Οι παίχτες. Οι παίχτες του καζίνο, μα το Regency Casino Θεσσαλονίκης, από τη δική μας περιοχή απέχει 50 χιλιόμετρα. Με έναν εξαιρετικό δρόμο, περιφερειακός δρόμος, όπου μπορεί ο καθένας να προσέλθει. Όταν είναι παίχτης, επαναλαμβάνω. Και όσοι θέλουν να διασκεδάσουν, υπάρχουν και τα Σαββατοκύριακα, όπου μέσα από διάφορες εκδηλώσεις το Regency Casino προσφέρεται για διασκέδαση. Και ας μην παίξετε. Πληρώνοντας ένα συμβολικό τίμημα με εκπληκτικές παραστάσεις και εκδηλώσεις τις οποίες μπορείτε να απολαύσετε ενισχύοντας Έλληνες εργαζομένους και διατηρώντας τα χρήματα μέσα στη χώρα στους κρίσιμους αυτούς καιρούς που διερχόμαστε. Αυτά. Εδώ είμαστε και θα επανέλθουμε.